ξεκινήσουμε. Συνήθως όταν ξεκινάει μία παρουσίαση, λέει κανείς το τι θα πει σε αυτή την παρουσίαση. Εγώ θα ξεκινήσω ανάποδα. Θα σας πω τι δεν θα σας πω σε αυτή την παρουσίαση. Δεν θα σας πω συνταγές. Δεν πρόκειται να σας δώσω συνταγές για εμπορική ανάπτυξη και όλα αυτά τα πράγματα. Απλά θα καλύψω μία σειρά από θέματα, τα οποία τα βλέπετε εδώ. Το ποια είναι η λεγόμενη μεταφάρμα εποχή του φαρμακείου, αν χρειάζεται ένα καινούριο μοντέλο σε αυτή την εποχή για τη λειτουργία του φαρμακείου, τα προαπαιτούμενα που χρειάζονται για αυτό το νέο μοντέλο και όλα τα υπόλοιπα θέματα, όπως βλέπετε, για τα οποία όμως θα σας δώσω τροφή για σκέψη. Food for thought, που λένε και οι Αγγλοσάξονες. Θα πάρετε κάποια ερεθίσματα, σε κάποια σημεία βέβαια θα σταθώ λιγάκι περισσότερο, που θεωρώ ότι θα είναι πιο χρήσιμα για εσάς, αλλά θα είναι μία περίληψη και με βάση τον περιορισμένο χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν ξεκαθαρίζοντας την έννοια της μεταφάρμα εποχής. Ποια είναι αυτή η μεταφάρμα εποχή του φαρμακείου? Είναι μία εποχή όπου το φαρμακείο δεν λειτουργεί απλά ως ένας χώρος όπου εκτελούνται κάποιες συνταγές, αλλά το φαρμακείο παρέχει και μια σειρά από άλλες υπηρεσίες, οι οποίες συνεχώς γίνονται όλο και περισσότερες, και επίσης χορηγεί και παρέχει, προσφέρει και μια σειρά προϊόντων ευεξίας, και αν θέλετε το φαρμακείο σιγά σιγά μετατρέπεται σε ένα wellness center, όπως θα λέγαμε. Ποιοι είναι οι παράγοντες λοιπόν αυτοί που έχουν επιβάλει αυτό το μετασχηματισμό, να πάμε από την παραδοσιακή μορφή του φαρμακείου, την εποχή που ξέραμε μέχρι τώρα, στη μεταφάρμα εποχή? Είναι πρώτα απ' όλα ο επαναπροσδιορισμός των κλάδων και των αγορών. Να ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτή την έννοια. Θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα, το οποίο δεν προέρχεται από τον δικό σας το χώρο, αλλά για να καταλάβετε πολύ καλά το τι σημαίνει επαναπροσδιορισμός κλάδων και αγορών. Και στη συνέχεια θα περάσω και στο δικό σας το χώρο. Τι βλέπετε λοιπόν εδώ? Βλέπετε αυτοκίνητα. Η Huawei την ξέρετε όλοι. Είναι η κινέζικη εταιρεία η οποία φτιάχνει κινητά τηλέφωνα. Τα δύο αυτοκίνητα που βλέπετε στην εικόνα από πάνω είναι τα αυτοκίνητα που ανακοίνωσε πριν μερικές εβδομάδες ότι θα λανσάρει η Huawei. Σκεφτείτε ότι όταν το ανακοίνωσε, όταν έκανε αυτή την ανακοίνωση, μέσα στα πρώτα 30 λεπτά συγκέντρωσε 50.000 παραγγελίες. Κάτω αριστερά είναι το Efilia. Είναι αυτοκίνητο της Sony, το οποίο θα το παράξει μαζί σε συνεργασία με τη Honda. Και παραδίπλα είναι ένα αυτοκίνητο της Apple. Ξεχνάμε τα κινητά τηλέφωνα. Βλέπετε λοιπόν τι σημαίνει μετασχηματισμός αγορών. Και αν έρθουμε στο δικό σας κλάδο, θα πάρουμε για παράδειγμα το τι γίνεται στο e-commerce. Βλέπετε πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα στο e-commerce στην Ευρώπη και πού είναι το e-commerce. Βλέπετε ότι μέχρι το 2028 η αξία των συναλλαγών στο e-commerce που αφορά τον φαρμακευτικό κλάδο θα έχει ξεπεράσει τα 65 δισεκατομμύρια δολάρια. Και δεν είναι μόνο αυτό βέβαια, δεν είναι μόνο το e-commerce. Μόλις πριν μία εβδομάδα περίπου, η Amazon ανακοίνωσε ότι στο Μιλάνο θα ανοίξει το πρώτο φυσικό κατάστημα, το πρώτο παραφαρμακείο. Πέρα από τις δραστηριότητες που έχει στην Αμερική στον τομέα των φαρμάκων που το έχει αναπτύξει εδώ και μερικά χρόνια. Από την άλλη μεριά έχουμε μια άλλη εταιρεία, την Pill Shortage στην Αγγλία, η οποία και αυτή η εταιρεία προσφέρει υπηρεσίες που προσφέρει ένα φαρμακείο. Μην μπούμε στις λεπτομέρειες πώς λειτουργεί, αν μπείτε στο site της εταιρείας θα δείτε το τι γίνεται. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχουν σημαντικές αλλαγές. Και επίσης υπάρχουν και άλλες. Υπάρχει η απορρίθμιση της λειτουργίας των φαρμακείων, διευρυμένα ωράρια και όλα αυτά που ακούμε. Υπάρχει αύξηση του ανταγωνισμού. Αύξηση του ανταγωνισμού μεταξύ σας, αύξηση του ανταγωνισμού μεταξύ των φαρμακευτικών εταιριών, αύξηση του ανταγωνισμού στο πεδίο κυρίως των OTCs. Έχουμε τις νέες τεχνολογίες που πλέον χρησιμοποιούνται και όλα αυτά βέβαια αφορούν το φαρμακείο. Και από την άλλη μεριά έχουμε τον καταναλωτή.
αλλάζουν οι επιθυμίες και οι προτιμήσεις των καταναλωτών, επιθυμούν θέλουν να έχουν περισσότερες ελεύθερες επιλογές, να είναι καλύτερα πληροφορημένοι, γίνονται ακτιβιστές, όταν κάτι τους αρέσει το επιβραβεύουν, το χειροκροτούν, αν κάτι δεν τους αρέσει σε βγάζουν εκτός αγοράς και βεβαίως αναζητούν όχι απλώς προμήθεια προϊόντων ή παροχή κάποιων υπηρεσιών, αλλά αναζητούν εμπειρίες, ευχάριστες εμπειρίες που τους μένουν να λησμούν. Άρα λοιπόν, μέσα σε αυτό το χώρο, εμείς τι έχουμε? Έχουμε ένα φαρμακείο, το οποίο βεβαίως είναι άτυπη δομή πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, μολονότι κάποιοι γιατροί βγάλανε και πρόσφατα κάποια ανακοίνωση που αμφισβητούν. Αυτός λοιπόν είναι ο ρόλος του φαρμακείου. Είναι ένα ιδιότυπο κατάστημα, όπως το χαρακτηρίζει και ο νόμος, αλλά αυτή η φράση, ιδιότυπο κατάστημα, κάπου εδώ πέρα μέσα σας παγιδεύει. Εγώ θα σας έλεγα ότι το φαρμακείο δεν είναι ιδιότυπο κατάστημα. Γιατί λέγεται ιδιότυπο κατάστημα? Γιατί πουλάει κάποια προϊόντα τα οποία χαρακτηρίζονται κοινωνικό αγαθό και αυτά είναι τα φάρμακα και από την άλλη μεριά είναι ασθενής. Το έχει πάει περίπατο. Το φαρμακείο είναι ένα υβριδικό κατάστημα. Είναι ένα κατάστημα που λειτουργεί μέσα σε μια ρυθμιζόμενη αγορά, με τους κανόνες που ορίζει η πολιτεία, η φαρμακευτική πολιτική και το γενικό στο πλαίσιο της υγείας, αλλά από την άλλη μεριά, όσο ακόμα και κάποιοι συναδελφοί σας δεν το αποδέχονται, αν θέλετε, δεν πάει να είναι μια επιχείρηση. Το κράτος έρχεται και σας λέει πού θα ανοίξετε το φαρμακείο, τι προϊόντα πρέπει να έχετε για να το ανοίξετε, πώς θα λειτουργήσει το φαρμακείο, τι επενδύσεις πρέπει να κάνετε, τι εξοπλισμό πρέπει να έχετε, τι ωράριο θα έχετε. Ένα πράγμα δεν σας λέει. Το πώς θα αποκτήσετε πελάτες και πώς θα τους κρατήσετε. Ή θα φέρετε τους πελάτες στο φαρμακείο και θα τους κρατήσετε σε ένα κατάστημα το οποίο το έχετε δημιουργήσει εσείς με δικά σας χρήματα, εσείς έχετε επενδύσει, δεν έχει επενδύσει κάποιος άλλος, έτσι. Και σας λέει, δεν σας λέει πώς θα μπουν οι πελάτες μέσα, πώς θα τους κρατήσετε. Αυτό είναι μια δική σας δουλειά. Ή θα το καταφέρετε ή θα βγείτε εκτός αγοράς. Και εδώ έρχεται το marketing, για το οποίο σαν όρο πάλι οι περισσότεροι, πολλοί από εσάς θα έλεγα στον όρο παθαίνουν και κάποιοι ένα είδος αλλεργίας, αλλά είναι μια πραγματικότητα που πρέπει να την αποδεχτείτε. Όλα αυτά βέβαια δεν σημαίνει πρέπει να αλλάξετε το mindset, όπως λέμε, τον τρόπο σκέψης και δράσης σας. Αυτό βέβαια τι σημαίνει? Δεν σημαίνει ότι το φαρμακείο θα χάσει τον πρωταρχικό του ρόλο που είναι η εξυπηρέτηση των ασθενών και η τροφοδοσία τους, ο αφοδιασμός τους με φάρμακα και όλα τα άλλα προϊόντα που έχουν ανάγκη για την υγεία τους. Όμως, πέρα από την εστίαση σε αυτό το κομμάτι, πρέπει να υπάρχει πλέον και μια άλλη εστίαση, καθαρή εστίαση επίσης, στους καταναλωτές. Αυτοί που μπαίνουν στο φαρμακείο σας δεν είναι πλέον ασθενείς, δεν είναι μόνο ασθενείς, είναι καταναλωτές. Αγοράζουν και άλλα προϊόντα, έχουν και άλλες ανάγκες και βέβαια μια εστίαση στις συνθήκες της αγοράς. Δεν μπορείτε να κλείνετε τα μάτια και να λέτε ότι δεν αλλάζει τίποτα στην αγορά ή η αγορά λειτουργεί όπως λειτουργούσε πριν 10, 20 ή 50 χρόνια. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Άρα λοιπόν πρέπει να υπάρχει μια διπλή εστίαση και ως προς το κομμάτι των ασθενών, αλλά και ως προς το κομμάτι της αγοράς. Τι σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα καινούριο μοντέλο? Τι σημαίνει επιχειρησιακό μοντέλο? Είναι ένα μοντέλο όπου μία επιχείρηση προσφέρει αξία στους πελάτες της και αυτή την αξία την μετατρέπει στη συνέχεια σε κέρδος για τον άνθρωπο που τρέχει την επιχείρηση. Στην συγκεκριμένη περίπτωση για το φαρμακείο. Για να λειτουργήσει αυτό το καινούργιο μοντέλο, το οποίο πρέπει να αρχίσετε να το σκέφτεστε, να το εφαρμόζετε, υπάρχουν κάποια προαπαιτούμενα. Πρώτα απ' όλα, εφόσον μιλάμε για μία επιχείρηση, πρέπει να αρχίσετε να λειτουργείτε ως managers. Με ό,τι αυτό σημαίνει, θα το δούμε στη συνέχεια. Δεύτερον, να κατανοήσετε την έννοια του marketing. Όχι θεωρητικά και τέτοια, μην νομίζετε ότι θα σας πάω εκεί, θα σας πω πιο πρακτικά πράγματα. Να αρχίσετε να αντιλαμβάνεστε κάποια βασικά οικονομικά στοιχεία. Να αρχίσετε να βάζετε στόχους.
να έχετε κατανόηση το τι σημαίνει στρατηγικές ανάπτυξης. Ποιες είναι τεχνικές προβολής του φαρμακείου, το merchandising και όλα αυτά. Πώς κάνουμε εκπτώσεις. Υπάρχει μια αριθμητική των εκπτώσεων, την οποία έχω την αίσθηση ότι πολλοί από εσάς δεν την χρησιμοποιείτε, την αρνοείτε. Και τελικώς πώς διαμορφώνεται ένα πρόγραμμα εμπορικής ανάπτυξης. Όλα αυτά θεωρώ ότι θα έπρεπε, όπως συμβαίνει και σε άλλες χώρες, κάπου να τα διδάσκεστε μέσα στις φαρμακευτικές σχολές. Γιατί, σύμφωνα με δικές μου εκτιμήσεις, εγώ δεν είμαι φαρμακοποιός, αλλά έχω αποκτήσει τελευταία μια σχέση με τον χώρο σας. Λέω ότι περίπου 80% των αποφύτων προορίζονται για να δουλέψουν στα κοινοτικά φαρμακεία, ένα 10% θα πάνε να δουλέψουν ενδεχομένως σε κάποιες φαρμακευτικές εταιρείες και το υπόλοιπο θα πάει να δουλέψει ακόμα και στο δημόσιο. Όμως και εκεί ακόμα χρειάζονται κάποια τέτοια ζητήματα να είναι γνώστες κάποιων τέτοιων ζητημάτων. Όταν μιλάμε δηλαδή ότι ο φαρμακοποιός πρέπει να ξέρει πώς διαχειρίζεται τα αποθέματά του, τα αποθέματα δεν θα τα διαχειρίζεται μόνο μέσα στο φαρμακείο και ο κλινικός φαρμακοποιός πρέπει να διαχειρίζεται σωστά τα αποθέματά του στο νοσοκομείο που είναι. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποιες βασικές αρχές που θα έπρεπε να τις διδάσκεστε, δυστυχώς δεν τις διδάσκεστε και γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα να πάρετε μερικά ερεθίσματα από αυτά όλα τα θέματα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν καταρχήν και να δούμε το φαρμακοποιό ως manager. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο φαρμακοποιός πρέπει να είναι γνώστης των βασικών λειτουργιών του management. Και ποιες είναι αυτές οι λειτουργίες? Είναι πρώτα απ' όλα ο σχεδιασμός, το planning, είναι η οργάνωση, η στελέχωση, η καθοδήγηση και ο έλεγχος. Εγώ θα εστιάσω περισσότερο στο κομμάτι του σχεδιασμού, αλλά υπάρχουν άλλες κυρίες εδώ ομιλήτρες που θα σας μιλήσουν και για την οργάνωση και για την καθοδήγηση και για άλλα σχετικά θέματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το δεύτερο στοιχείο που είναι το marketing. Τι είναι το marketing? Εγώ θα έλεγα ότι το marketing είναι κάτι τέτοιο που εμφανίζεται στην μαύρη-άσπρη φωτογραφία. Ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση. Αν κάποιος το ξέρει το τεστ, ας μην απαντήσει. Πείτε μου σας παρακαλώ, βλέπετε άνθρωπο ή ζώο? Άνθρωπο ή ζώο? Απαντάτε μόνο σε αυτό που σας ρωτάω. Τι βλέπετε? Άνθρωπο. Τι φύλο έχει ο άνθρωπος? Ηλικία? Δεν άκουσα. Άλλοι? Δεν ακούω. 80 και. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τώρα τι είναι νέα ή είναι 80 και? Ευτυχώς στο νέα αναφέρθηκαν οι κυρίες. Στο 80 και αναφέρθηκαν άντρες. Γιατί το τεστ αυτό λέει, δείχνει και την ηλικία σας, έτσι, ό,τι βλέπετε. Λοιπόν, δύο πρόσωπα είναι. Δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Υπάρχει η ηλικιωμένη γυναίκα από τη μία πλευρά, έτσι, και υπάρχει και η νεαρή γυναίκα. Άμα εστιάσετε, στρέψτε λίγο το βλέμμα σας αλλού και ξαναγυρίστε το πέρα. Λοιπόν, κάπως έτσι βλέπετε και τα πολλοί από εσάς βλέπετε και το marketing. Δεν όχι μόνο έτσι, διαφορετικά. Το ψάχνετε ακόμα, έτσι. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν, πρέπει να έχετε μια ξεκάθαρη αντίληψη το τι είναι το marketing και πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι το marketing. Το marketing είναι ένα παγόβουνο. Οι περισσότεροι από εσάς βλέπουν την κορυφή του παγόβουνου. Βλέπουν την διαφήμιση κυρίως, τις ενέργειες προώθησης πωλήσεων, τις πωλήσεις κτλ. Για να μπορέσει όμως, και υπάρχουν αυτά στο marketing όντως, υπάρχουν όμως πολύ περισσότερα στοιχεία του marketing που είναι στο σώμα του παγόβουνου, αλλά είναι κάτω από την φάνεια. Τα οποία κάποια από αυτά, όπως είναι ο καθορισμός των στόχων, τα θέματα της σωστής τιμολόγησης, οι στρατηγικές ανάπτυξης κτλ. Είναι κάποια από αυτά τα στοιχεία που πρέπει να τα γνωρίζετε. Για να δούμε λοιπόν τι είναι το marketing. Δεν θα σας πάω σε ορισμούς και τέτοια. Έτσι, θα πω δύο πραγματάκια μόνο. Το marketing, η εμπορική λειτουργία, αν θέλετε, είναι μία από τις τρεις βασικές λειτουργίες μιας επιχείρησης. Είναι το marketing και οι πωλήσεις μαζί. Έτσι. Είναι τα operations, το σύστημα παραγωγής, είτε είμαι ένα εργοστάσιο και παράγω προϊόντα, είτε παράγω υπηρεσίες και τις προσφέρω μετά, όλο το σύστημα
δημιουργεί την υπηρεσία και την προσφέρει στον καταναλωτή, και τα χρηματοοικονομικά. Άρα λοιπόν το marketing εξυπηρετεί τους πελάτες, τα χρηματοοικονομικά από την άλλη μεριά χρηματοδοτούν τόσο τις δραστηριότητες της παραγωγής, όσο και τις δραστηριότητες του marketing. Και από την άλλη μεριά το marketing είναι προαπαιτούμενο των πωλήσεων. Εσείς έχετε ένα φαρμακείο, θέλετε να έχετε πωλήσεις. Για να έχετε πωλήσεις πρέπει να έρθει κάποιος ασθενής ή γενικότερα ένας πελάτης στο κατάστημά σας, στο φαρμακείο σας, αλλά για να έρθει πρέπει να τον φέρετε. Γιατί αν δεν τον φέρετε εσείς, θα τον φέρει κάποιος άλλος. Άρα δεν μπορείτε να κάνετε διαφορετικά. Και αν θέλετε και έναν ορισμό έτσι για να τον θυμόσαστε στο marketing, είναι ότι το marketing είναι η τέχνη να δημιουργήσει ευχαριστημένους πελάτες και να μπορείς και να τους κρατάς κιόλας, για να μην σου φέρουν. Αυτά όσον αφορά το τι είναι το marketing. Οι παραπάνω θεωρίες δεν έχουν νόημα για σας αυτή τη στιγμή. Επόμενο θέμα. Καθορισμό στόχων. Ξεκινήσατε σήμερα το πρωί για να έρθετε εδώ. Είπατε ότι η ημερίδα, ας πούμε, αρχίζει στις 10. Άρα, θα φύγω από το σπίτι μου στις 9.30, θα ακολουθήσω αυτή τη διαδρομή για να φτάσω στις 10 η ώρα και να παρακολουθήσω την έναρξη της ημερίδας. Βάλατε ένα στόχο. Το πώς θα ξεκινήσετε, από πού θα ξεκινήσετε, πού θα φτάσετε και πώς θέλετε να φτάσετε, που είναι στρατηγική. Ερώτημα. Στο φαρμακείο σας, πόσοι από εσάς βάζετε στόχους? Πόσοι από εσάς βάζετε έναν ετήσιο στόχο πωλήσεων και λέτε πέρσι πούλησα 100, φέτος θα πουλήσω πόσα? Και πόσοι από εσάς το σπάτε αυτό το χ που θα βάλετε σε μηνιαίες πωλήσεις για να ξέρετε τι κυνηγάτε? Για να δω χέρια. Γιατί σε όλες τις άλλες δράσεις της ζωής σας το κάνετε. Στο αυτοκίνητο σας μπαίνετε, οδηγείτε, ακολουθείτε μια πορεία. Στο φαρμακείο σας πούνε κάτι σαν όχημα επιχειρηματικό, γιατί δεν το κάνετε? Άρα πρέπει να μάθετε να βάζετε στόχους. Δεν μπορείτε να λειτουργείτε πλέον χωρίς στόχους. Η αγορά τρέχει, ο ανταγωνισμός αλλάζει, άρα πρέπει να βάζετε στόχους. Και αυτοί οι στόχοι πρέπει να είναι συγκεκριμένοι, smart όπως λέμε, έτσι βλέπετε τι σημαίνει το smart, να είναι συγκεκριμένοι, να είναι ποσοτικοί, δηλαδή θέλω αύξηση πωλήσεων 10% που σε τζίρο ή σε όγκο. Δύσκολο, επειδή έχετε πάρα πολλά προϊόντα, δύσκολο είναι να το βάλετε σε όγκο, να το βάλετε σε τζίρο. Έτσι. Πότε? Σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 1,5 χρόνο? Πότε? Σε 1 εβδομάδα, σε 2 εβδομάδες? Πρέπει να είναι στόχοι καθορισμένοι. Και οι στόχοι σας βέβαια πρέπει να αφορούν από τη μία μεριά τις πωλήσεις, για το πώς θα πετύχω υψηλότερες πωλήσεις με διάφορες ενέργειες που θα κάνω, και από την άλλη μεριά πώς θα έχω και την αντίστοιχη κερδοφορία. Γιατί και θα έχω μεγάλο τζίρο δεν σημαίνει ότι πάντα ότι θα έχω και αντίστοιχη κερδοφορία. Δεν παντρεύονται πάντα αυτά τα δύο. Έτσι, μπορεί να είναι και αντιστρόφως ανάλογα. Να έχετε μεγάλους τζίρους και μεγάλες ζημιές από την άλλη μεριά. Άρα λοιπόν, για να μπορείτε να βάζετε στόχους, πρέπει να έχετε κατανόηση κάποιων πολύ βασικών οικονομικών στοιχείων. Έτσι. Και αυτά τα οικονομικά δεν είναι οικονομικά τα οποία θα πείτε, ξέρεις, θα τα αναθέσω στο λογιστή μου γιατί ο λογιστής μου τα φροντίζει. Ο λογιστής σας φροντίζει να καταγράφει τις συναλλαγές σας, φροντίζει τη σχέση σας με την εφορία και όλα αυτά τα πράγματα. Είναι κάποια βασικά πράγματα τα οποία πρέπει να τα έχετε ξεκαθαρίσει εσείς, να ξέρετε τι γίνεται για να μπορείτε και να παίρνετε τις αντίστοιχες αποφάσεις. Έτσι. Και πάμε να δούμε τι σημαίνει κερδοφορία, πώς βγαίνει η κερδοφορία, πώς υπολογίζεται, γιατί άλλο ποιο είναι το μεικτό μου κέρδος, το gross profit, άλλο ποιο είναι το margin και άλλο ποιο είναι το markup. Αυτά οι περισσότεροι από εσάς, από ό,τι έχω καταλάβει από επαφή μου και με άλλες αντίστοιχες ομιλίες με φαρμακοποιούς κτλ., δεν είναι πλήρως κατανοητά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Υπάρχουν τρεις βασικοί όροι. Το markup, το gross profit και το gross margin που λέμε στα ελληνικά. Έτσι. Τι είναι το markup? Οι περισσότεροι από εσάς μπερδεύετε το markup με το περιθώριο κέρδους, με το gross margin. Τι είναι το markup? Βέβαια δεν ευθύνεστε εσείς γι' αυτό αποκλειστικά. Γιατί όταν βγαίνουν οι τιμές των προϊόντων, οι τιμές των φαρμάκων, οι τιμές που θα πουλήσετε εσείς και σε τι τιμή θα πουλήσετε προσδιορίζεται από ένα markup. Έτσι.
Το markup τι είναι? Είναι μία προσάυξηση πάνω στη βασική τιμή, στην τιμή κτήσης ενός προϊόντος, για να πάρει μία τιμή στο ράφι. Είτε αυτό είναι φάρμακο, είτε είναι ένα άλλο προϊόν που μπορεί να έχετε στο φαρμακείο σας. Δεν είναι όμως το περιθώριο κέρδους σας. Είναι το κέρδος σας, το μεικτό σας κέρδος, αλλά δεν είναι το περιθώριο του κέρδους σας. Εντάξει. Τι σημαίνει αυτό? Πάρτε ένα παράδειγμα. Έχετε ένα προϊόν το οποίο το αγοράζετε 3 ευρώ. Βάζετε 50% markup, άρα 1,5 ευρώ, μια προσάυξηση δηλαδή, και παίρνει μία τιμή το προϊόν σας 4,5 ευρώ. Το 1,5 ευρώ είναι το κέρδος σας. Το περιθώριο και είναι το markup 50%. Το περιθώριο κέρδους σας δεν είναι 50%. Το περιθώριο κέρδους βγαίνει το κέρδος πάνω στην τιμή πώλησης. Άρα, εάν το προϊόν σας το αγοράσετε, το πουλάτε 4,5 ευρώ και το αγοράσετε 3 ευρώ και έχετε μεικτό κέρδος 1,5 ευρώ, το 1,5 ευρώ πάνω στο 4,5, που είναι η τιμή πώλησης, είναι 33%. Οι περισσότεροι λοιπόν από εσάς, από ό,τι έχω καταλάβει, αυτό το πράγμα δεν το έχετε ξεκαθαρίσει. Και κάποια στιγμή λέτε ότι εντάξει, έβαλα μία προσάυξηση, ας πούμε, για να πάμε εδώ πέρα. Είχα ένα προϊόν, το αγόρασα 3 ευρώ, έβγαλα μία προσάυξηση 50%, 1,5 ευρώ, αλλά το πουλάω 4,5, κάποια στιγμή το προϊόν σταματάει να κινείται, θέλω να το ξεφορτωθώ και λέω, κοίταξε να δεις, ας βάλω μία, αφού 50% έβαλα επάνω, ας δώσω μία έκπτωση 40%, και να μου μείνει και ένα 10% στην τσέπη. Αν δεν, τι θα γίνει τότε? Εάν κάνετε 40% έκπτωση, θα πρέπει να κάνετε μια έκπτωση 1,80. Άρα, η τιμή του προϊόντος σας θα γίνει 2,70 για να το πουλήσετε, ενώ εσείς το έχετε αγοράσει 3. Και βέβαια, αν τα νούμερα δεν είναι αυτά, αλλά είναι μεγαλύτερα, οι απώλειές σας θα είναι πολύ μεγαλύτερες. Άρα λοιπόν, την έννοια markup, gross profit, gross margin, που θα σας χρειαστεί και για τη συνέχεια που θα το δούμε, θα πρέπει να την έχετε ξεκάθαρη. Βέβαια, μην βιαστείτε να τα σημειώνετε όλα αυτά, τις κάποιους τύπους που βλέπετε. Ούτως ή άλλως η παρουσίαση από ό,τι μου είπαν θα αναρτηθεί στο site της εταιρείας, οπότε θα μπορείτε να την κατεβάσετε και να δείτε τους υπολογισμούς εκεί. Πάμε παρακάτω. Πώς βγαίνει λοιπόν το μεικτό κέρδος του φαρμακείου σας? Είπαμε ότι βγαίνει το μεικτό κέρδος πάνω στις πωλήσεις και ως περιθώριο. Άρα, αν έχετε παράδειγμα, τυχαία αν τα νούμερα, καθαρές πωλήσεις 500.000, μείον το κόστος πολυθέντων που είναι 300.000, άρα έχετε ένα κέρδος 200.000, ένα μεικτό κέρδος. Άρα, το μεικτό αυτό κέρδος πάνω στο 500 σημαίνει ως ποσοστό ένα 40%. Αυτό είναι ένα νούμερο που σας χρειάζεται. Πρέπει να το ξέρετε ότι βγαίνει έτσι. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στο κομμάτι των στόχων. Ωραία. Σας είπα προηγουμένως πώς ορίζετε στόχους. Και μπαίνει το θέμα πώς θα ορίσω τους στόχους. Με ποια κριτήρια? Θα κοιτάζω μόνο πίσω μου το τι έκανα τα προηγούμενα χρόνια? Το αυτοκίνητό σας δεν το οδηγείτε κοιτάζοντας από το πίσω παρμπρίζ, νομίζω. Παιδιά, θα πρέπει να κατέβει στο φαρμακείο, κοιτάζετε μπροστά. Άρα πρέπει να συνυπολογίσετε τις συνθήκες της αγοράς κτλ. Αλλά πρέπει να δείτε και κάποια δικά σας θεματάκια. Θα πρέπει οι στόχοι σας, όπως είπαμε, να είναι αριθμοποιημένοι, άρα να έχετε κάποια σημεία αναφοράς. Και ένα από τα πολύ βασικά σημεία αναφοράς είναι το λεγόμενο break-even point. Το νεκρό σημείο. Δεν μου αρέσει όρος να το λέω νεκρό σημείο και γι' αυτό το περνάω στο έτσι. Τι είναι αυτό λοιπόν? Τα έξοδά σας χωρίζονται στα σταθερά και μεταβλητά. Μεταβλητά είναι αυτά τα οποία μεταβάλλονται ανάλογα με τις πωλήσεις σας. Όσο αυξάνουν οι πωλήσεις σας, μεταβάλλονται τα έξοδα. Συνήθως τα μεταβλητά έξοδα είναι αυτά που ενσωματώνονται πάνω σε ένα προϊόν. Και τα σταθερά είναι ενίκεια, ΔΕΗ, ΟΠΕ κτλ. Μισθή ενδεχομένως που έχετε και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι το άθροισμα λοιπόν, και το άθροισμά τους είναι η μπλε γραμμή που βλέπετε. Από την άλλη μεριά είναι τα έσοδά σας, που είναι η πράσινη γραμμή. Στο σημείο που συναντιόνται αυτές οι δύο γραμμές είναι το break-even point. Έτσι. Το σημείο όπου τα έξοδά σας τα συνολικά συναντιόνται με τα έσοδά σας.
Όταν λοιπόν δουλεύετε από το σημείο της διασταύρωσης και επάνω, είστε σε περιοχή κερδοφορίας, όπου είστε από το σημείο της διασταύρωσης και κάτω, είστε σε περιοχή ζημιών. Άρα θα πρέπει να υπολογίσετε ποιο είναι το break-even του φαρμακείου σας, για να μπορείτε από εκεί και πέρα να βάζετε κάποιους στόχους που να είναι πάνω από το break-even. Τώρα το πόσο θα είναι, θα το κρίνετε εσείς ανάλογα με την περιοχή που λειτουργείτε, με το τι προϊόντα διακινεί το φαρμακείο σας κτλ. Πώς θα το κάνετε αυτό? Τα περνάω πολύ γρήγορα γιατί είπα ότι μπορείτε να τα δείτε από μόνοι σας στην παρουσίαση. Το νεκρό σημείο πώς υπολογίζεται? Υπολογίζεται από τις πωλήσεις συν τα σταθερά έξοδα που έχετε, δια τις πωλήσεις μείον μεταβλητά έξοδα που έχετε. Που αυτό λέγεται και συνεισφορά. Και τι είναι η συνεισφορά? Είναι το ποσοστό εκείνο που συνεισφέρουν οι πωλήσεις στη δημιουργία, στην κάλυψη των σταθερών σας εξόδων και στη δημιουργία κέρδους, αφού προηγουμένως βεβαίως έχουν αφαιρεθεί τα μεταβλητά έξοδα, που στην περίπτωση του φαρμακείου δεν έχετε πολλά μεταβλητά έξοδα εσείς, έχετε μόνο τα προϊόντα που πουλάτε. Τα σακουλάκια που μπορείτε να συσκευάζετε, να δίνετε τα προϊόντα είναι απειροελάχιστα, οπότε δεν τα παίρνουμε υπόψη. Άρα λοιπόν, να δούμε και ένα παράδειγμα. Αν έχετε λοιπόν 600.000, λέω ένα παράδειγμα, πωλήσεις, και έχετε 120.000 σταθερά έξοδα, δια 180.000 που είναι το μεικτό σας κέρδος, έχετε ένα κέρδος, το break-even είναι στις 400.000. Έτσι. Ή μπορείτε να το δείτε αν πάρετε το μεικτό σας κέρδος και το διαιρέσετε με τα σταθερά σας έξοδα, και τα διαιρέσετε με το ποσοστό του μεικτού σας κέρδους, που εγώ στην περίπτωση είναι 30%, θα βγάλετε πάλι το 400. Άρα λοιπόν, έχετε ένα σημείο αναφοράς ποιο είναι το break-even. Από εκεί και πέρα μπορείτε να ορίζετε τους στόχους σας. Και αν θέλετε υπάρχει άλλη μια μέτρηση που μπορείτε να κάνετε, ποιο είναι το περιθώριο ασφαλείας. Έτσι, το περιθώριο ασφαλείας τι σας λέει? Αν πάρετε τις πωλήσεις, μία τις πωλήσεις του νεκρού σημείου, δύο τις πωλήσεις, θα βγάλετε ένα νούμερο, στο παράδειγμα μας είναι εκεί πέρα 600 μείον 400 δια 600 μας δίνει 33%. Τι σημαίνει αυτό το 33%? Ότι εγώ θα βάλω ένα στόχο, 600.000 ας πούμε. Δεν είμαι όμως μάγος, μπορεί να μην τον πιάσω το στόχο. Μπορεί να πιάσω αντί για 600, 580, 550, 530. Το 30%, το 33% που φαίνεται εκεί τι λέει? Ότι έχω περιθώριο να πάω πίσω από το στόχο μου, να μην πιάσω δηλαδή το στόχο μου, έως το 33%. Όσο είμαι πάνω από το 30%, όσο είμαι στο 33% είμαι ok. Αν πέσω κάτω από το 33% σημαίνει ότι θα έχω ζημιές. Είναι κάποια βασικά λοιπόν στοιχεία που πρέπει πάλι να τα έχετε στο μυαλό σας, σε ό,τι αφορά τη στοχοθεσία. Μιλήσαμε για ένα άλλο θέμα, για το θέμα της στρατηγικής. Θα λέμε λοιπόν πολλές φορές σε παρόμοιες εκδηλώσεις, σε βιβλία γράφονται κτλ. Κάποιες φράσεις όπως αυτές. Η καλύτερη στρατηγική είναι ο ευχαριστημένος πελάτης. Και δηλαδή, είπαμε ότι η στρατηγική είναι ο τρόπος που λειτουργώ για να πιάσω τους στόχους. Ωραία. Η καλύτερη στρατηγική είναι ο ικανοποιημένος πελάτης. Τώρα εσείς δηλαδή, αν σας το πω ως στρατηγική, τι θα κάνει? Πώς θα δέσει αυτό με τον τρόπο που είπαμε προηγουμένως ότι θα βάλετε στόχους? Έχει νόημα? Οι στρατηγικές αποφάσεις είναι συγκεκριμένες και πολλές. Να εστιάσω όμως στον χώρο του δικού σας φαρμακείου. Σε κάποιες στρατηγικές ανάπτυξης, αν θέλετε. Η ανάπτυξη στο δικό σας φαρμακείο μπορεί να έρθει από έναν συνδυασμό αγορών, της υπάρχουσας αγοράς ή κάποιας νέας αγοράς, με τα υπάρχοντα προϊόντα που έχετε ή με κάποια νέα προϊόντα. Αν είμαστε λοιπόν στην πρώτη περίπτωση που έχετε ανάπτυξη αγοράς με τα υπάρχοντα προϊόντα στην υπάρχουσα αγορά, τι σημαίνει αυτό? Ότι κάνετε μια στρατηγική διείσδυσης. Ότι θέλω να πουλήσω περισσότερο, να μπω περισσότερο στην αγορά, να αποκτήσω μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς. Οκ. Από την άλλη μεριά, έχω δυνατότητα να επιλέξω μια στρατηγική ανάπτυξης με νέα προϊόντα. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Ότι στο φαρμακείο μου μπορώ να εντάξω καινούργια προϊόντα. Μπορεί να εντάξω μια μεγάλη γκάμα, ας πούμε, ορθοπαιδικών που δεν την είχα μέχρι χθες. Μπορεί να αποφασίσω στο φαρμακείο μου να διακινώ και μια γκάμα για
διαγνωστικά, που δεν τα είχα μέχρι χθες, έτσι, ή να βάλω ομοιοπαθητικά. Τρίτη περίπτωση, να έχω τα υπάρχοντα προϊόντα, αλλά να πάω σε μια νέα αγορά. Η νέα αγορά βέβαια μπορεί να έχει την έννοια του διαφορετικού target group, άντρες, γυναίκες κλπ. Δεν σας ενδιαφέρει εσάς αυτό, αλλά η νέα αγορά μπορεί να έχει την έννοια εδώ πέρα της γεωγραφικής αγοράς, δηλαδή να ανοίξω ένα φαρμακείο σε μια άλλη περιοχή, ούτως ή άλλως μέχρι 5 έχετε δικαίωμα να ανοίξετε, ή να κάνω ένα e-shop, έτσι, ή να πάω σε μια άλλη πόλη, να κάνω κάτι τέτοιο, νέα αγορά. Και η τελευταία περίπτωση, να βάλω νέα προϊόντα σε νέες αγορές. Αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά υπάρχουν συνάδελφοί σας που το έχουν κάνει. Δεν θέλω να αναφερθώ και δεν μιλάω για συναδέλφους σας φαρμακοποιούς όπου έχουν στήσει μεγάλες εταιρείες όπως ήταν η Αβιβίτα και ο Πορές κτλ. Μην πάει το μυαλό σας εκεί. Μιλάω για συναδέλφους σας οι οποίοι έχουν ένα κοινοτικό φαρμακείο και το διατηρούν και παρόλα αυτά έβαλαν νέα προϊόντα σε νέα αγορά. Τι έκαναν δηλαδή? Έφτιαξαν κάποιο δικό τους branded προϊόν, μία κρέμα ας πούμε επουλωτική, έφτιαξαν κάποιο σαμπουάνι, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, βάλανε ένα brand name και το διακινούν είτε από το φαρμακείο τους, είτε το διανέμουν και σε άλλα φαρμακεία. Αυτό είναι αναπροσανατολισμός, όπως λέμε, της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Άρα λοιπόν, αν θέλετε να κάνετε ανάπτυξη, θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας τέτοιου είδους επιλογές και όχι είναι ευχαριστημένος πελάτης κτλ. Ωραία, το είπαμε. Ευχαριστημένος πελάτης χρειάζεται. Αλλά από εκεί και πέρα να έχουν νόημα αυτά που λέμε. Παρακάτω. Επιλογές που έχουν να κάνουν με το μείγμα των προϊόντων σας. Το μείγμα των προϊόντων έχει κάποιες διαστάσεις. Έχει το βάθος του μείγματος που εκφράζει τις κατηγορίες προϊόντων που διακινείτε και το πλάτος του μείγματος που εκφράζει του πόσα προϊόντα έχετε σε κάθε κατηγορία. Και η συνοχή βέβαια του πόσο αυτά συνδέονται μεταξύ. Άρα λοιπόν έχετε κάποιες διαφορετικές επιλογές. Να έχετε πολλά προϊόντα σε πολλές κατηγορίες, λίγα προϊόντα σε λίγες κατηγορίες, έτσι, 4 επιλογές. Άρα αυτές τις επιλογές θα πρέπει να τις μελετήσετε με βάση την αγορά που λειτουργεί το φαρμακείο σας. Μπορεί να είστε στην Αθήνα, μπορεί να είστε στη Θεσσαλονίκη, μπορεί να είστε στην Κρήτη, μπορεί να είστε σε μια επαρχιακή πόλη, ακόμα και σε ένα μεγάλο χωριό και να έχετε φαρμακείο εκεί. Με βάση τα δεδομένα της περιοχής σας και τη σύνθεση του πληθυσμού της περιοχής σας, να πάρετε αποφάσεις για το τι είδους μείγμα προϊόντων θα έχετε. Δεν μπορείτε να φτιάχνετε ένα μείγμα προϊόντων βλέποντας τι έχει κάνει έναςάδελφός σας ή ένας παλιός συμφοιτητής σας που λειτουργεί στην διπλανή πόλη, γιατί η διπλανή πόλη μπορεί να έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά από την πόλη που είσαστε εσείς. Άρα δεν θα κοιτάζετε γύρω-γύρω, έτσι, ή τι κάνουν τα e-shops κτλ. Θα κοιτάζετε ποια είναι η αγορά σας και με βάση αυτά τα στοιχεία θα μπορείτε να κάνετε τις επιλογές σας. Υπάρχουν εδώ πέρα τα πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα του καθενός από αυτά τα 4 ανοίγματα που είδαμε. Θα τα δείτε και αυτά στην παρουσίαση με την ησυχία σας, να μην πάρουμε πολύ χρόνο για να τα βλέπουμε εδώ πέρα. Επόμενο θέμα. Διαχείριση των αποθεμάτων. Μεγάλο θέμα για σας. Για να κάνετε διαχείριση των αποθεμάτων, θα πρέπει να γνωρίζετε κάποιους βασικούς δείκτες. Ποιος είναι ο υπολογισμός του μέσου αποθέματος και πώς υπολογίζεται, ποιος είναι δείκτης κυκλοφοριακής ταχύτητας των αποθεμάτων, ποιος είναι ο μέσος χρόνος παραμονής των αποθεμάτων στο κατάστημα, ποιος είναι ο δείκτης επάρκειας των αποθεμάτων και ποιος είναι ο δείκτης gross margin return on investment πάνω στα αποθέματα. Δεν θα μπούμε στους τύπους τώρα το πώς υπολογίζονται αυτά. Θα σταθώ μόνο στο τελευταίο που είναι επίσης, το θεωρώ πολύ σημαντικό, έτσι, για να πάρετε μια ιδέα. Τι είναι ο δείκτης Jim Roy, όπως λέγεται της κάποιης συντομίας? Είναι ένα εργαλείο σχεδιασμού όπου δείχνει την απόδοση των κεφαλαίων που επενδύεται και την παραγωγικότητα, αν θέλετε, των αποθεμάτων που έχετε στο φαρμακείο σας. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ο δείκτης βγαίνει από μια διαίρεση των πωλήσεων με το μέσο απόθεμα που έχετε επί το μεικτό περιθώριο κέρδους. Και επειδή οι πωλήσεις δια του μέσου αποθέματος μας κάνει το δείκτη κυκλοφοριακής ταχύτητας, αν πολλαπλασιάσετε το δείκτη κυκλοφοριακής ταχύτητας που θα ξέρετε να τον βγάλετε, με το μεικτό κέρδος σας βγάζει πάλι αυτό το δείκτη. Τι σημαίνει αυτός ο δείκτης? Βγάζει ένα νούμερο.
1, κάτι ή 0, κάτι κτλ. Αυτός ο δείκτης θα πρέπει πάντα να είναι πάνω από το 1. Ας πούμε στο παράδειγμα εδώ πέρα βλέπετε 1,13. Τι σημαίνει αυτό, 1,13. Σημαίνει ότι για κάθε 1 ευρώ που επενδύεται σε αποθέματα, αυτό το ευρώ σας αποδίδει πίσω 1,13 ευρώ. Έτσι. Βέβαια, υπάρχει ένας κανόνας, έτσι, εμπειρικός, rule of thumb που λέμε, ότι αυτός ο δείκτης, για να είναι ικανοποιητικός, πρέπει να είναι, αν είναι δυνατόν, πάνω από το 3. Δείτε όμως τη σημασία του, αυτού του δείκτη, για να το καταλάβετε. Έχουμε 3 προϊόντα, α, β, γ, δ. Το πρώτο προϊόν 63.000 πωλήσεις, 55% περιθώριο κέρδους και τα υπόλοιπα όπως τα βλέπετε. Αν σας ρώταγα ποιο προϊόν σας συμφέρει να έχετε στο φαρμακείο σας, για να ακούσω από αυτά τα 4. Αυτό που ανακυκλώνεται συχνά. Δεν το ξέρουμε ακόμα ποιο είναι. Βλέπετε αυτό το νούμερο. Αυτό το νούμερο με αυτά που βλέπετε. Ποιο? Το πρώτο? Το πρώτο. Γιατί? Μισό. Μάλιστα. Λοιπόν, για δείτε τα τώρα. Για δείτε τα τώρα. Τι λέει εκεί? 63, 55% περιθώριο κέρδους. Μέσω απόθεμα 40% κάποιος προμηθευτής σας έθαψε, για να μιλάμε και στη γλώσσα της αγοράς, και δείκτης 0,87. Δείτε και το τελευταίο προϊόν που έχει τις μικρότερες πωλήσεις και το μικρότερο περιθώριο κέρδους, είναι αυτό που είπε ο κ. Βλασόπουλος. Ότι το ένα προϊόν ανακυκλώνεται 1,5 φορά στο χρόνο, εκεί που λέει κυκλοφοριακή ταχύτητα, και το άλλο ανακυκλώνεται 3 και κάτι μέσα στο χρόνο. Άρα το ένα σας αποδίδει 3,29, είναι μέσα στα όρια που λέγαμε ότι είναι και ικανοποιητικό Jim Roy, και το άλλο από το άλλο χάνετε. Μην βιάζεστε λοιπόν να βγάζετε συμπεράσματα με ποιο προϊόν φαίνεται ότι θα έχει μεγάλο τζίρο, ή επειδή ήρθε ένας προμηθευτής σας και σας είπε ότι κοίταξε να δεις, πάρε αυτό το προϊόν γιατί ο άλλος, θα χρησιμοποιήσω την έκφραση, ξεσκίστηκε στις πωλήσεις, άρα το ίδιο θα κάνεις και εσύ και θα έχεις και μεγάλο περιθώριο κέρδους. Μην βιάζεστε να παίρνετε τέτοιες αποφάσεις. Έτσι. Τις αποφάσεις θα τις παίρνετε αφού κάνετε τους λογαριασμούς σας. Και βέβαια, δεν πρόκειται να πάρετε μηχανάκι και να τους κάνετε. Υπάρχουν στα πληροφοριακά προγράμματα που έχετε, ή σε κάποια τουλάχιστον από αυτά, όλα αυτά τα νούμερα και όλοι αυτοί οι δείκτες βγαίνουν αυτόματα. Το θέμα δεν είναι να κάνετε τους υπολογισμούς με το calculator. Το θέμα είναι να ξέρετε τι σημαίνουν οι δείκτες και να μπορείτε να τους ερμηνεύετε. Έτσι. Μην αγχώνεστε λοιπόν για το πώς γίνονται οι πράξεις. Παρόλο που είναι καλό να τους ξέρετε, αλλά καλύτερα είναι να ξέρετε πώς ερμηνεύονται αυτά. Άρα προσεκτικοί και στις αποφάσεις σε αυτά τα σημεία. Και επίσης σε ό,τι αφορά τα αποθέματα. Φτιάχνω τα αποθέματα, αλλά κάπου τα τοποθετούμε στο φαρμακείο μου. Πρέπει να τα τοποθετώ και σωστά, έτσι, γιατί η σωστή τοποθέτηση μπορεί να μου αποφέρει αύξηση πωλήσεων 10%, τοποθέτηση σωστή στα ράφια ακόμα επιπλέον 10%. Δεν χρειάζεται να λέμε έτσι με εξυπηρετεί ή έτσι τα βλέπω όμορφα. Άλλο το όμορφα, άλλο το λειτουργικά και το πώς λειτουργεί ο πελάτης, ο οποίος όταν μπαίνει στο φαρμακείο κοιτάζει πάντα δεξιά και πρέπει αυτά που θέλετε να είναι δεξιά κτλ. Υπάρχουν διάφορες συμβουλές που μπορεί να δώσει κανείς στο merchandising. Δεν μας παίρνει ο χρόνος να ασχοληθούμε βεβαίως με όλα αυτά, γιατί όλα αυτά τα θέματα που συζητάμε θα ήταν θέματα ενός ολόκληρου σεμιναρίου σε μία ημέρα, το καθένα από αυτά. Άρα εμείς θα προσπαθούμε να τα χωρέσουμε μέσα σε μισή ώρα. Και ερχόμαστε στην αριθμητική των εκτόσεων. Λοιπόν, τι βλέπω, τι έχω δει εγώ στα φαρμακεία σας. Μπαίνω μέσα ως πελάτης και βλέπω εκτόσεις 30%, 40% κάποια προϊόντα. Λοιπόν, εγώ 40% εκτόσεις βλέπω μόνο στα καταστήματα ρούχων, στα φαρμακεία σας και στην Τίμου, που λέγεται Κινέζικα. 40% εκτόσεις και 35% εκτόσεις δεν βλέπω αλλού. Δεν μπήκα σε κανένα σούπερ μάρκετ να δω 30 και 40% εκτόσεις. Δείτε εδώ πέρα ένα παράδειγμα. Έχω ένα προϊόν που πουλάω περίπου 200 κομμάτια το μήνα.
το αγοράζω το προϊόν 18 ευρώ, βάζω μια τιμή πώλησης 30 ευρώ, άρα έχω ένα περιθώριο κέρδους 40%. Να το πάλι το περιθώριο κέρδους εγώ. 40%. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι συνολικά πουλάω περίπου 200 κομμάτια το μήνα, έχω 6.000 πωλήσεις σε αξία, ανατεμάχιο κερδίζω 12 ευρώ και έχω και 2.400 το μεικτό μου κέρδος. Αν πω ότι θα κάνω, χρειάζεται κάποια απλή αριθμητική, έτσι, μέθοδος του δουλειών. Άρα, τι θέλω να κάνω όταν κάνω μία έκπτωση? Είναι απλώς να κάνω την έκπτωση? Προφανώς όχι. Για να κάνω την έκπτωση σημαίνει ότι από την άλλη μεριά θέλω τι? Θέλω να κρατήσω τουλάχιστον τον ίδιο τζίρο, αλλά προφανώς δεν θέλω να κρατήσω τον ίδιο τζίρο, γιατί αν θέλω να κρατήσω τον ίδιο τζίρο, γιατί να κάνω την έκπτωση. Θέλω να κάνω την έκπτωση, να πουλήσω περισσότερα για να κερδίσω και κάτι παραπάνω, αδερφέ, αλλιώς δεν έχει νόημα να κάνω την έκπτωση. Αν λοιπόν πάρουμε το παράδειγμα αυτό και πούμε ότι είχα το προϊόν και είχα συνολικά έσοδα 6.000, το πούλεγα 30 ευρώ, αν το πουλήσω 27, 3 ευρώ παρακάτω δηλαδή, γιατί έκανα μία έκπτωση 10%, έτσι, τότε αυτά που θα εισπράξω ως σύνολο, αν πουλήσω τα 200 τεμάχια, θα είναι 5.400. Άρα θα μου λείπουν 600. Άρα αν διαιρέσω το 600 δια του 27 που το πουλάω, μου λείπουν ακόμα 22 κομμάτια. Άρα, για να κάνω έκπτωση 10% και να έχω τον ίδιο τζίρο, θα πρέπει να πουλήσω 11% παραπάνω. Και επειδή δεν θέλω να έχω μόνο τον ίδιο τζίρο, αλλά θέλω να έχω και κάποιο περισσότερο κέρδος, αυτό το 11% μπορεί να είναι 20%, 25%, 30% κτλ. Έτσι. Μπορώ να τα πουλήσω. Αν μπορώ, έχει καλώς. Εάν δεν μπορώ να τα πουλήσω, εάν κάνω την έκπτωση αυτή, θα μπω μέσα. Άρα χρειάζεται κάποια εξάσκηση στην αριθμητική των εκτόσεων. Δεν είναι έτσι να το βάζετε άκρητα, επειδή είδατε ένα e-shop και έβαλε 40% ξέρω έκπτωση, να πάτε και εσείς στο φαρμακείο σας και να βάλετε 40% ή άντε να βάλετε 35%. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Θα πρέπει να μάθετε να τα χειρίζεστε αυτά τα πράγματα σωστά. Και βέβαια όλα αυτά που λέμε, ότι βάζω στόχους, κάνω κάποιες στρατηγικές επιλογές, βλέπω ποια είναι η αγορά μου, τα βάζετε σε ένα γραπτό κείμενο, το οποίο δεν είναι ένα κείμενο το οποίο το φτιάχνετε και το βάζετε σε ένα σερτάρι. Είναι ένας καθημερινός σας οδηγός. Τον έχετε εκεί και τον βλέπετε και βλέπετε την πορεία σας. Γιατί έχετε βάλει στόχους. Αυτούς οι στόχοι μπορεί να είναι αιτήσιοι, τους έχετε σπάσει σε μήνες, μπορεί να τους έχετε σπάσει και σε εβδομάδες και ξέρετε τι κυνηγάτε. Έτσι. Και έχει φανεί βιβλιογραφία, αλλά από τη διεθνή βιβλιογραφία, ότι οι επιχειρήσεις που έχουν κάποιο γραπτό κείμενο, έστω και να είναι μερικές σελίδες και δεν είναι ένα πλάνο που υπάρχει εδώ πέρα μέσα, έχουν πολύ περισσότερες αποδόσεις. Άρα δεν είναι κακό να γράψετε και 5-6 σελίδες με το πλάνο σας για κάθε χρόνο και να το έχετε γραπτά. Αυτό είναι μια διαδικασία που πρέπει να μάθετε να την κάνετε. Γιατί θα σας βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα. Και να δείτε καινούργιες ευκαιρίες και να βάλετε στόχους σωστά και όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, και επίσης μέσα σε αυτό το πλάνο κάνετε ενέργειες. Πώς τις κάνετε? Θα πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός. Κάντε ένα εξελάκι, βάλτε στην πρώτη στήλη τις ενέργειες, τις προωθητικές που πρέπει να κάνετε, βάλτε δίπλα μήνες ή εβδομάδες. Οι γκρίζες μπάρες δείχνουν τη διάρκεια στους μήνες και έχετε ένα πλάνο μπροστά σας. Για κάθε δραστηριότητα που κάνετε, βγάλτε μία σελίδα και γράψτε κάποια στοιχεία της δραστηριότητας που κάνετε, της προωθητικής ενέργειας, πότε αρχίζει, πότε τελειώνει, τι στόχους είχατε, τι σας απέφερε αυτή η ενέργεια στο τέλος όταν τελείωσε. Και αυτό φυλάξτε το σε ένα χαρτάκι, θέλετε να το φυλάξετε στον υπολογιστή σας, σε ένα document, φυλάξτε το κάπου εκεί, κάντε μία σύγκριση με μία άλλη ενέργεια που θα κάνετε στο μέλλον ή με μία τρίτη, να δείτε ποιες ενέργειες αποδίδουν, ποιες δεν αποδίδουν. Έτσι. Αυτό είναι αυτό που λέμε βλέποντας και κάνοντας. Δηλαδή τα βάζετε αυτά τα πράγματα και σιγά σιγά όταν τα τηρείτε αυτά τα στοιχεία, αρχίζετε και αποκάτω μία εμπειρία και ένα μπούσουλα για το τι πρέπει να κάνετε για να είστε πιο αποδοτικοί. Και τελευταία βέβαια,
χρειάζεται να βγάζετε και το λεγόμενο marketing budget, έτσι, που είναι οι δαπάνες που θα χρειαστείτε και όλα αυτά τα πράγματα και ποιες θα είναι οι πωλήσεις σας, ποιο θα είναι το κόστος πολυθέτων κτλ. Συνήθως από πλευράς εμπορικής σταματάμε εκεί που είναι η κόκκινη γραμμή. Αυτό που λέει το αποτέλεσμα εκμετάλλευσης. Γιατί αυτό είναι το αποτέλεσμα εκμετάλλευσης, τι είναι? Είναι το κέρδος ή η ζημιά που έχει προέλθει από τη λειτουργία σας στη συγκεκριμένη οικονομική χρήση. Στο 2023, που έληξε, το 2024 που τρέχουμε τώρα. Τα υπόλοιπα από εκεί και κάτω είναι νούμερα, αλλά μπορεί να είναι νούμερα που έχουν γεννηθεί και από προηγούμενες χρήσεις. Δηλαδή μπορεί να είναι τόκοι από δάνεια που έχετε πάρει σε προηγούμενα χρόνια. Έτσι, μπορεί να είναι κάποιες άλλες δαπάνες, να είναι φορεία που πρέπει να πληρώσετε, προκαταβολή φόρου κτλ. Άρα, σε ό,τι αφορά την εμπορική λειτουργία, είναι το κομμάτι μέχρι την κόκκινη γραμμή. Βεβαίως, χρήσιμο είναι και το παρακάτω και πολύ χρήσιμο είναι επίσης και κάποιο αποθεματικό. Πρέπει εσείς, όταν κάνετε αυτό το budgeting, να βάζετε και κάποια χρήματα στην άκρη, γιατί από καιρούς καιρών πρέπει να ανακοινώνουν το φαρμακείο. Μπορεί να ανανεώσετε την επιδείνωση, μπορεί να χρειάζεται να πάρετε καινούργιο εξοπλισμό, μπορεί να χρειάζεται να κάνετε κάποιο άλλο. Πρέπει να έχετε δημιουργήσει ένα αποθεματικό. Δεν σημαίνει ότι κάθε βράδυ που κλείνει το φαρμακείο, ανοίγω το σετάρι, βλέπω τι έχω μέσα, λέω α, ωραία, θα βγάλω αυτά γιατί αύριο έχω να πληρώσω 2 προμηθευτές, τη ΔΕΗ και το νερό και το ενίκιο στο τέλος του μήνα και τα υπόλοιπα τα βάζω τσέπη και τελείωσε. Δεν είναι έτσι. Χρειάζεται λίγο πιο προσεκτική διαχείριση. Βλέπετε λοιπόν ότι όλα αυτά, για να τα μπορέσετε να τα συμμαζέψετε και να τα εφαρμόσετε, χρειάζονται κάποια πράγματα. Χρειάζεται καταρχήν να έχετε κάποιες προσωπικές γνώσεις, τις οποίες θα πρέπει να τις αποκτήσετε. Να έχετε κάποιες ικανότητες και δεξιότητες, ας πούμε ακόμα και στις πωλήσεις, γιατί υπάρχουν προϊόντα στο φαρμακείο σας που αγοράζονται, και αυτά είναι τα φάρμακα, και υπάρχουν και προϊόντα που πουλιόνται. Τα προϊόντα που πουλιόνται είναι κάποια που θέλουν σπρώξιμο από εσάς. Βιταμίνες, συμπληρώματα και όλα τα άλλα. Έτσι. Είναι αυτό που λέμε το cross-selling και το upselling κτλ. Χρειάζεστε πόρους, και όταν λέω απαιτούμενους πόρους, δεν εννοώ μόνο χρήματα. Εννοώ ότι χρειάζεται να έχετε και ανθρώπινους πόρους, κάποιο συνεργάτη. Χρειάζεται να έχετε και άλλους πόρους, να δημιουργήσετε ένα brand name, να δημιουργήσετε μια εικόνα του φαρμακείου σας τέτοια που να είναι ελκυστική για την αγορά στην οποία λειτουργείτε. Αυτό είναι η σωστή εικόνα είναι ένας άλλος πόρος. Και βέβαια χρειάζεται να αφιερώσετε χρόνο απασχόλησης. Έτσι. Πέρα από τα ωραία του φαρμακείου, καλός ή κακός, είναι ένα αναγκαίο κακό. Άρα θα πρέπει να προσπαθήσετε με κάποιο τρόπο να αποκτήσετε αυτές τις γνώσεις και τις δεξιότητες. Μπείτε στο ίντερνετ, υπάρχουν χιλιάδες άρθρα για αυτά τα θέματα. Διαβάστε κάποια βιβλία. Βρείτε κάποιο οικονομικό βιβλίο που έχει οικονομικά με απλή γλώσσα για να καταλάβετε τις έννοιες που είπαμε ή κάποιες άλλες κτλ. Υπάρχουν βέβαια και άλλες πηγές, θα τις πω αμέσως μετά. Εγώ θα σας συνιστούσα, αν θέλετε, έχοντας στο μυαλό σας όλα αυτά, να χρησιμοποιήσετε 2 εργαλεία. Μπείτε στο site του βιβλίου Κερδοφόρο Φαρμακείου. Μέσα εκεί στο site θα δείτε ότι υπάρχουν κάποια χρήσιμα εργαλεία, όπως λέει, και θα βρείτε 2 checklists. Η μία checklist έχει να κάνει με ένα τεστ αυτοαξιολόγησης των γνώσεων και των γνώσεων που έχετε γύρω από θέματα τα οποία συζητήσαμε. Σε κάποια μπορεί να έχετε γνώσεις, σε κάποια μπορεί να υστερείτε λίγο. Δείτε ποιες είναι οι λήψεις σας στο πεδίο των γνώσεων και προσπαθήστε να καλύψετε με τον τρόπο που είπαμε αυτά τα κενά. Και στη δεύτερη checklist είναι μια checklist όπου μπορείτε να αξιολογήσετε την επιχειρησιακή σας λειτουργία και το πώς λειτουργεί το φαρμακείο σας. Από πλευράς προβολών, οργάνωσης, εμφάνισης και όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε. Δείτε και εκεί πώς λειτουργεί και προσπαθήστε με κάθε τρόπο, αποκτώντας γνώσεις και δεξιότητες, να καλύψετε τα κενά. Εκτός από τα βιβλία που είπαμε κτλ. Υπάρχουν προγράμματα, πολλοί συναδελφοί σας έχουν παρακολουθήσει προγράμματα εκπαίδευσης φαρμακοποιών και τα κήρυθμα και πιο μεγάλα προγράμματα τα οποία μπορείτε να παρακολουθήσετε. Και βέβαια, να το πω και αυτό κλείνοντας, ότι όλα αυτά που είπαμε, τις γνώσεις συγκεντρωμένες, γιατί αν πάτε σε ένα βιβλίο χρηματοοικονομικών θα δείτε χρηματοοικονομικά, αλλά είναι γενικά χρηματοοικονομικά. Όλα αυτά που είπαμε, χρηματοοικονομικά, συμβουλές για merchandising, για digital marketing,
τα οποία ούτως ή άλλως θα σας πει και η επόμενη ομιλήτρια, ή για τον recruitment που θα σας πει επίσης η κυρία Κανωσοπούλου στη συνέχεια για το πώς επιλέγετε συνεργάτες. Όλα αυτά θα τα βρείτε συγκεντρωμένα σε ένα και μοναδικό βιβλίο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Καλώς ή κακώς, αυτό είναι το βιβλίο. Αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε σε εργαλείο, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Αν όχι, μπορείτε να τρέξετε σε άλλες πηγές. Όλα είναι ανοιχτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.